Ναι.
διαφανή ικμάδα της ανεκτήμητης ιστορίας του κυπριακού λαού. Διαδόθηκε από στόμα σε στόμα, από τη φωνή στο σφύριγμα, από το πυθιάβλιστο λαούτο μέσα από τις κοινωνικές και θρησκευτικές τελετές του λαού μας. Φέρει πάνω της τα σημάδια όχι μόνο της κοινωνικής και πολιτισμικής ταυτότητας των δημιουργών της, αλλά και της πολυκύμαντης ιστορικής πορείας αυτού του πολύπαθου νησιού. Αποτελεί από μόνη της ως είδος μία από τις λαμπρότερες σελίδες της ιστορίας του λαού μας. Χρέος μας όχι μόνο η μνημόνευσή της σε κοινωνικές εκδηλώσεις, αλλά και η διαφύλαξη και η αναδίφισή της ως λίκνο του πολιτισμού μας. Ευθύνη μας η διάσωσή της από τις νεοφανείς και αδυσόπιτες μορφές μουσικών ακουσμάτων που εξ υπογείου μηχανεύονται την καταράκωση του ιστορικού μας πολιτισμικού πλούτου. Έχουμε μεγάλο χρέος απέναντι σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν συμβάλει εκτίμως στην παραδοσιακή μας μουσική, διαφυλάσσοντάς την και ανάγοντάς τη σε νέες τεχνοτροπίες και σύγχρονα κατά την εποχή τους ακούσματα, δημιουργώντας κυριολεκτικά ένα νέο κύμα στη χωάνη του ιστορικού μας πλούτου. Ένας από αυτούς τους σπουδαίους δημιουργούς είναι και ο κύριος Κωστής Κωστέας. Έχουμε τη μεγάλη χαρά να τιμούμε απόψε ως έναν από τους κυριότερους εκφραστές της κυπριακής έντεχνης κληρονομιάς. Παράλληλα, δεν θα ήταν υπερβολή να φανταστούμε πως σε τέτοιες ιδιαίτερες στιγμές βρίσκονται ανάμεσά μας νοερά στις πρώτες θέσεις οι παθιασμένοι αυγορείτες και λυσσότες προπάτορες του λαϊκού μας πλούτου, ο Παλέσιος και ο Ιασίδης, ο Πριγκόπουλος και ο Φαΐκης, ο Μινάς του Σεφταλή και ο Χατζουκερής, οι Παφίτες και οι Λαουτάριδες. Καλωσόρισμα από τον Πρόεδρο του Κοινοτικού Συμβουλίου Αυγόρου, κ. Παναγιώτη Μιχαηλά. Σεβαστόν Ιερατείο, κύριε Έπαρχε Μοχώστου, αξιότιμε Δήμαρχε της Λύσης, αξιότιμε Πρόεδρε της Κοινότητας Αγιοπετριού, αξιότιμε πρώην Πρόεδρε της Κοινότητας Αυγόρου, ελόγιμοι κύριοι Διευθυντές, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που η Κοινότητα Αυγόρου υποδέχεται και φιλοξενεί απόψε για να τιμήσει ένα από τους σημαντικότερους καλλιτεχνικούς δημιουργούς και σπουδαίους συνεχιστή της κυπριακής λαϊκής παράδοσης, τον Λυσσότη Κωστή Κωστέα. Η καταγωγή του Κωστή Κωστέα από την κατεχόμενη Λύση αποτελεί για την κοινότητα Αυγόρου έναν ακόμη λόγο για να του αποδώσει τιμές. Η Λύση και το Αυγόρου έχουν κοινά στοιχεία, τα οποία ενώνουν τις δύο κοινότητες μέσα από το πέρασμα των χρόνων. Δύο κοινότητες οι οποίες γέννησαν λαϊκούς ποιητές αλλά και αγωνιστές κατά τη διάρκεια σημαντικών αγώνων για την υπεράσπιση της πατρίδας. Ασφισβήτητα το έργο και η προσφορά του Κωστή Κωστέα στα πολιτιστικά και πολιτισμικά δρόμενα του τόπου μας επιδέχονται διαχρονικά δεκάδων βραβεύσεων και διακρίσεων τόσο στο εσωτερικό όσο και έξω από τα στενά σύνορα του μικρού νησιού μας. Μουσουργός, συνθέτης, ποιητής, συγγραφέας, στιχουργός, σκηνοθέτης, χορευτής, λαογράφος είναι μόνο μερικοί από τους τίτλους που ο αναγνώστης του βιογραφικού του Κωστή Κωστέα θα μπορούσε να του προσδώσει. Ωστόσο, η αναγνώριση της πολύχρονης και επίμονης προσπάθειας του Κωστή Κωστέα για διατήρηση των ηθών, των εθήμων και των παραδόσεων της πολύπαθης Κύπρου αποτελεί ύψιστη τιμή για το χωριό μας και χρέος που εκπληρώνεται με πρωτοβουλία των μελών της Κοινοτικής Χοροδίας και της Πολιτιστικής Επιτροπής του Κοινοτικού Συμβουλίου Αυγόρου. Μια από τις βασικές δεσμεύσεις που ως Πρόεδρος και μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου Αυγόρου αναλάβαμε έναντι των συγχωριανών μας είναι η στήριξη και ενδυνάμωση του κυπριακού πολιτισμού και η προβολή της πλούσιας συνεισφοράς ανθρώπων όπως ο Κωστής Κωστέας. Με την απόψινή εκδήλωση ανανεώνουμε αυτή την υπόσχεση προσδοκώντας σε ανάλογες πρωτοβουλίες με τη συνεργασία όλων των οργανωμένων συνόλων της κοινότητας. Θερμά συγχαρητήρια στους διοργανωτές και συντελεστές
και εύχομαι το έργο του Κωστή Κωστέα να βρει μιμητές, κυρίως μέσα από τους κόλπους της νέας γενιάς που αποτελούν το μέλλον και την ελπίδα του τόπου μας. Σας ευχαριστώ. Είσαι της Κύπρου μια κοντοκόρη, είσαι μια νύφη της Μεσαρκάς, το διαλεκτό τους κεφαλοχώρη, είσαι ένας στήλος παριορκάς. Ένα τυχαίο περιστατικό ήταν κατά τον Κωστή Κωστέα εκείνο που έδωσε την όθηση στην αναντήρητα σπουδαία πολιτιστική παράδοση της Λύσης. Το πρώτο δημοτικό σχολείο λειτουργήσε το 1830 και σε αυτό διορίστηκε ως πρώτος δάσκαλος ο Ξενής Χατζημιχαήλ ή Χατζηδάσκαλος ή ακόμα και γεροδάσκαλος όπως ήταν γνωστός, από το Καϊμακλή. Άριστος γνώστης της βυζαντινής μουσικής, μετέφερε την παιδεία και τις γνώσεις του στους λυσσιώδες μαθητές του, διδάσκοντας για 40 χρόνια τόσο σε μαθητές από τη Λύση, όσο και από τα γύρω χωριά και την Αμόχουστο. Η Λύση μετατρέπεται αυτόματα σε κέντρο γραμμάτων και βυζαντινής παράδοσης. Οι συνεχιστές της πολιτιστικής παράδοσης στη Λύση δεν ήταν λίγοι. Παύλος Διασίδης, Τοφής Φαΐκης, Κυριάκος Κωστή Χατζικερή, Κωστής Κωστέας είναι λίγοι μόνο από τους εκφραστές, δημιουργούς και συνεχιστές της κυπριακής ιστορικής κληρονομιάς, που παρά την προσφυγιά και τον εκτοπισμό συνέχισαν και συνεχίζουν να διαπλάθουν τον πολιτισμικό μας πλούτο. Χαιρετισμός από τον Δήμαρχο κατεχόμενης Λύσης, κύριο Σιμεών Παστό. Δεσπότατε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σήμερα η κοινότητα Αγόρου με την απόψινή γιορτή γράφει μια ξεχωριστή ιστορία για την παραδοσιακή μουσική, τα ήθη και τα έθιμα του λαού μας και γενικότερα την πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας. Τιμά ένα άξιο δέκνο της Λύσης που λάμπρινε με την προσφορά του το όνομα της γενέτειρας του τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Αυτός είναι ο άνθρωπος που τιμάται σήμερα από το Κοινοτικό Συμβούλιο Αγόρου, ο κύριος Κωστής Κωστέας. Εγώ, ως Δήμαρχος Λύσης και με την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, εκφράζουμε τις πιο θερινές μας ευχαριστίες στο Κοινοτικό Συμβούλιο Αγόρου και στους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης. Σήμερα τιμούμε τον προστάρι μιας μοναδικής πορείας που τα τελευταία 50 χρόνια έφερε στην επιφάνεια ρίζες της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και ξαναζωντάνεψε με ποίηματα, τραγούδια, τα ήθη και τα έθιμα του τόπου. Το κατέγραψε με ξεχωριστή αγάπη και αφήνει πίσω του μια προσφορά που δεν είναι εύκολο να την περιγράψει κανείς. Με λόγια. Άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών τον τίμησαν επαξία, η πολιτεία, η εκκλησία, η γενέτειρα του τον τίμησαν εν ζωή και είναι από τις λίγες περιπτώσεις που γίνεται αυτό και αυτό αποκτά ξεχωριστή σημασία. Επιστέγασμα της εκτίμησης και αναγνώρισης του έργου του ήταν η πρόσφατη απόφαση της πολιτείας να τον τιμήσει με τον μεγαλόσταυρο του ταξιάρχη και να τον παρασημοφορήσει ο εξοχότατος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Δημήτρης Χριστόφιας, ο οποίος προς τιμήν του δεν τον κάλεσε στο προεδρικό ως ήθιστε, αλλά ήρθε ο ίδιος στη Λάρνακα στην εκδήλωση που έγινε για την παρουσίαση του λευκόματος του Σύγκατη θεμελιός κληρονομιάς. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω ξανά τους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης με την ευχή να συνεχίσουν αυτή την πορεία. Στον τιμόμενο εύχομαι καλή υγεία και χρόνια πολλά για να συνεχίσει την λαμπρή πορεία που ο ίδιος διάλεξε. Ευχαριστώ. Κατά τον Κωστή Κωστέα, ο λαϊκός μας πολιτισμός αποτελεί για τις μεταγενέστερες γενιές ένα θεμελιό. Είναι η υλική και άλλη πολιτιστική μας κληρονομιά που αποτυπώνεται αυτούσια και αυθεντική μέσα από τα ποίηματα του απλού Κύπριου, που εκφράζει τον πόνο, το μόχθο, τη χαρά και την αγωνία του σε δύστιχα γεμάτα με το αγνό και αθώο συναίσθημα του κυπριακού λαού. Θεμελιός. Ποίημα του Κωστή Κωστέα. Διαβάζει η φιλόλογος Πετρούλα Θεμιστοκλέους Ιωάννη. Θεμελιός.
Τούτα εμπόνε της ψυχής μας, ο πρεπός της, ο παλιός, οι αθάνατες οι βρύσες κι ο γερός, ο θεμελιός. Τούντες μαρμαροκολόνες, πονηστήλοι της ζωής, και μπουγκρόνια ριζωμένες πας στο θεμελιόν της γης, πρέπει να τες βαϊλούμε και του τόπου μας πριτζών. Κι αν πέσουν, να πέσουν του μυαλού τα πλούτη πιο. Οι χωροί μας, τα τραούδια και συστήματα παλιά, εν τους πρωτινούς αξίες και ακριβή κληρονομιά. Ευχαριστώ. Το 1961 στη Λύση δημιουργείται χάρη στο όραμα απλών ανθρώπων ένας λαϊκός πολιτιστικός φορέας που έμελε να σηματοδοτήσει τα πολιτιστικά δρόμενά της. Έθεσε παράλληλα και σαν κύριο άξονα των δραστηριοτήτων του τη διατήρηση, διάδοση και προβολή του λαϊκού πολιτισμού της Κύπρου. Στόχος και επιδίωξη του ΣΥΚΑΛ δεν ήταν απλά η μουσιακή παρουσίαση κυπριακών χωρών, αλλά η δημιουργία πιο σύνθετων και δραματοποιημένων μορφών παρουσίασης του κυπριακού λαϊκού πολιτισμού σε όλες του τις πτυχές, το χορό, στο τραγούδι, τη μουσική, τους θρύλους και παραδόσεις, τα ήθη και έθιμα της καθημερινής ζωής. Αξιομνημόνευτη είναι η δραστηριότητα του ΣΥΚΑΛ και όσον αφορά την προβολή ανθρώπων, των οποίων τη σημαντική και ρηξικέλευτη προσφορά στον πολιτισμό της Κύπρου έγκαιρα έχει αναγνωριστεί, όπως ο Παύλος Διασίδης, που ο ίδιος λέει χαρακτηριστικά για την έμετρη μας κληρονομιά. Η ποίηση εσκελετός και η μουσική η ψυχή της. Ψυχή του συγκροτήματος από την πρώτη στιγμή της ίδρυσής του μέχρι και σήμερα ο Κωστής Κωστέας. Με τη λατρεία στην λαϊκή μας παράδοση και με τη χαρισματική του προσωπικότητα κοσμεί με το νεανικό ακόμα πάθος του το ΣΥΚΑΛ. Χαιρετισμός από τον αναπληρωτή έπαρχο αμοχώς του, κύριο Ανδρέα Κτορίτη. Ευαισθημότατε, φίλε Πρόεδρε του Κοινοτικού Συμβουλίου Αγγόρου, φίλε Δήμαρχε της κατεχόμενης Λύσης, φίλε Πρόεδρε της γειτονικής κοινότητας Λιοπετριού, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Είναι με ιδιαίτερη χαρά και ευχαρίστηση που βρίσκομαι απόψε σε αυτή τη ξεχωριστή εκδήλωση προσκεκλημένος του Κοινοτικού Συμβουλίου Αγγόρου, που σκοπό έχει να τιμήσει ένα μεγάλο δημιουργό με ένα μεγάλο έργο στον τομέα της κυπριακής παραδοσιακής μουσικής, τον Κωστή Κωστέα. Καταρχήν, να μου επιτρέψετε να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στους οργανωτές της απόψινής εκδήλωσης, που είναι το Κοινοτικό Συμβούλιο Αγγόρου, αλλά και στους συμμετέχοντες, που είναι η χοροδία του Κοινοτικού Συμβουλίου. Με τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που συχνά αναλαμβάνουν, ενθαρρύνουν και ενδυναμώνουν την πολιτιστική και πνευματική δημιουργία σε όλες τις εκφάνσεις της, εν μέσω πολύ δυσμενών κοινωνικών, πολιτικών και οικονομικών δεδομένων. Κυρίες και κύριοι, ως γνωστό, ο πολιτισμός αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της ιστορίας κάθε λαού και η διαχρονική του πορεία διαμέσου των αιώνων είναι άμεσα εξαρτώμενη από τη διατήρηση και ανάπτυξη του πολιτιστικού επίπεδου της εκάστοτε κοινωνίας. Η απόψινή εκδήλωση, ιδιαίτερα σε μια στήρα εποχή, όπου το ειρηνιστικό πνεύμα και η εισαγωγή ξένων προτύπων συμπεριφοράς έχουν διασαλεύσει τα θεμέλια της κυπριακής κοινωνίας, αποτελεί ανάσα ζωή στην αναβίωση και μεταλαμπάδευση του πολιτισμού μας. Η παραδοσιακή κυπριακή μουσική έχει παραγωνιστεί τις τελευταίες δεκαετίες από την κατακλυσμία εισαγωγή ξένων μουσικών ακουσμάτων. Παρά τα αυτά ξανάρχεται στο προσκήνιο, διατηρώντας την αρχική της αξία. Αυτό το οφείλει σε σπουδαίους πνευματικούς καλλιτέχνες και δημιουργούς, ένα εκ των οποίων έχουμε την τιμή να είναι ανάμεσά μας τον Κωστή Κωστέα. Δοθήσας της ευκαιρίας, θα ήθελα να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια προς τον Κωστή Κωστέα για το σπουδαίο του έργο που είναι αναμφισβήτητα το αποτέλεσμα μιας μακρόχρονης και επίπονης προσπάθειας. Παράλληλα όμως, το πολυδιάστατο έργο του είναι μια κατάθεση στην κυπριακή παραδοσιακή κληρονομιά, γι' αυτό και η αξία του είναι ανεκτήμητη. Επίσης, εκτός από παράδειγμα προς μίμηση, αποτελεί φωτεινό φάρο και οδοδείχτη μέσα στο ομιχλώδες σκηνικό που ζούμε. Επιπλέον, το έργο αυτό, ως μέρος της λαϊκής μας παράδοσης, μπορεί να αποτελέσει για τη νέα γενιά υγιές πρότυπο και καράβι σωτηρίας, με το οποίο θα διέλθει ως συμπληγάδες των καιρών μας και τέλος να φτάσει αδιάβρωτο και έχοντας επίγνωση της ταυτότητάς της στα ασφαλή λιμάνια του αύριο. Φίλοι μου,
Χτες μόλις στον ημερήσιο τύπο γίνονταν αναφορές σε άρθρο του Financial Times για την κακή οικονομική κατάσταση που βρίσκεται η πατρίδα μας. Το άρθρο τέλειωνε με τη φράση «Οι επέτες δεν μπορούν να απαιτούν». Δεν είναι ούτε ο χρόνος ούτε ο τόπος για να μιλήσουμε για το ποιος ευθύνεται και γιατί. Εκείνο όμως που μπορούμε να πούμε στους διεθνείς τοκογλύφους είναι ότι τα χρήματα έρχονται και φεύγουν εύκολα. Σήμερα, επειδή εκείνοι ελέγχουν τη διεθνή οικονομία, νομίζουν ότι είναι πλούσιοι. Όταν θα έρθει το τέλος της οικονομικής τους ευμάρειας, θα μείνουν με την πνευματική τους φτώχεια και μοναξιά. Γιατί αυτοί δεν έχουν ένα Κωστή Κωστέα, ένα Παύλο Κιασίδη, ένα Μιχάλη Πασαρδί και μια στρατιά από άλλους. Γιατί αυτοί δεν έχουν ένα πολιτισμό και μια παράδοση πλούσια και ανεκτήμητη κληρονομιά χιλιάδων χρόνων όπως εμείς, που θα μας δώσει το κουράγιο και τη δύναμη να ανασηκωθούμε και να ξαναβρούμε τον προορισμό και τη δύναμή μας. Πριν κλείσω το χαιρετισμό μου, να μου επιτρέψετε να συγχαρώ για ακόμα μια φορά, ειδικά το Κοινοτικό Συμβούλιο Αυγώρου, που με καθιστά ιδιαίτερα ευτυχή για την ανάδειξη μιας άλλης πλευράς της τοπικής αυτοδιοίκησης, πέραν των στερεότυπων υπηρεσιών της προς την τοπική κοινωνία, που προάγει τον πολιτισμό και τους εκφραστές του. Σε αυτό το έργο θα μας έχει πάντοτε συμπαραστάτες και αργούς. Ευχαριστώ. Ο Κωστής Κωστέας γεννιέται στη Λύση το 1925. Μεγαλώνει με βυζαντινή παιδεία που πήρε από τον πατέρα του Κυριάκο Χατζηφκερή και μετέπειτα από τον πρωτοψάρτη της Εκκλησίας της Λύσης και μουσικοδιδάσκαλο Γιάννο Σουρουλά. Από νωρίς ασχολείται παράλληλα με το επάγγελμά του ως κουρέας με τη μουσική, με σημαντικότερη στιγμή την ίδρυση του Σίκαλη, καινοτομώντας με τον τρόπο αυτό στη μουσική παράδοση της Κύπρου. 24 χρόνια πριν τη γέννηση του Κωστή Κωστέα, γεννιέται στη Λύση ένας από τους μεγαλύτερους και αγνότερους λαϊκούς ποιητές που ανέδειξε το νησί μας. Ο Παύλος Γλασίδης, στενός φίλος του Κωστή Κωστέα, ακολουθεί με την ιδιαίτερη του τεχνοτροπία μια διαφορετική πορεία σε σχέση με τους ποιητάριδες της Κύπρου. Έτσι μετατρέπεται σε έναν από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της κυπριακής λαϊκής ποίησης. Κλαίω χρυσή μου, σε στίχους του Παύλου Γλασίδη και μουσική του Κωστή Κωστέα, Σόρο η Κρυστάλλα Γεωργίου.